Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ο μήνας έχει 30, αύριο είναι η τελευταία μέρα του Μαρτίου. Έχουμε μπει και μετά την αλλαγή επίσημα στην Άνοιξη, την αλλαγή της ώρας εννοώ. Σκοτεινιάζει πολύ πιο αργά, η μέρα ανοίγει, ο καιρός ζεσταίνει, αν και είπανε κακοκαιρία για την άλλη εβδομάδα, αλλά εγώ θα έχω την ελπίδα του υπέροχου ανοιξιάτικου καιρού για Πάσχα, θα δείξει. Και είμαι εδώ για να σας δείξω τι τελείωσα μέσα στο μήνα του Μαρτίου. Το έκανα συνήθως κάθε 15μέρο, αλλά για να μην σας κουράζω θα το κάνω μία φορά το μήνα με ό,τι προϊόντα τελείωσα μέσα στο μήνα. Είναι κάποια προϊόντα, θα ξεκινήσουμε με τα βασικά. Αρχικά τελείωσα την αγαπημένη μου οδοντόκρεμα Colgate Total Active Prevention Original Protect. Μ' αρέσει αυτή η οδοντόκρεμα, εννοείται θα την ξαναπάρω. Τώρα χρησιμοποιώ μια άλλη, θα σας πω τη γνώμη μου τέλος του μήνα. 10 στα 10, οικονομική, ωραία οδοντόκρεμα, καθαρίζει ωραία το στόμα. Επόμενο προϊόν που τελείωσα, πάλι κάτι πολύ αγαπημένο, είναι το ποροτάλκο. Το παίρνω και σε αποσμητικό, το παίρνω και σε αφρόλουτρο. Αυτή τη φορά είχα πάρει το Refreshante, το refresh δηλαδή, το αναζωογονητικό. Μυρίζει καταπληκτικά, δεν το βαριέμαι ποτέ. Η πούδρα του είναι ανελαίτη. Είναι υπέροχο, είναι καταπληκτικό. 10 στα 10 και ωραία αίσθηση στο δέρμα. Επόμενο προϊόν που τελείωσα είναι από Slow Day. Είναι το Deep Clear Makeup Cleansing Balm. Είναι ένα βάλσαμο για να αφαιρείς το μακιγιάζ του προσώπου. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραία συσκευασία. Να αφήσω τη τσάντα μου κάτω για να σας το δείξω. Ωραία πρακτική συσκευασία. Άνοιγε απάνω. Εδώ υπάρχει και μια σπατουλίτσα. Το άνοιγες ή έτσι ή έτσι. Να, τη σπατουλίτσα είναι μέσα. Συγγνώμη, να ζουμάρει. Όχι από πάνω, για το φως. Πάρα πολύ ωραίο. Εγώ το είχα προμηθευτεί από Siglam, από Shein. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αν μου ξαναβγεί μπροστά θα το ξαναπάρω. 10 στα 10, έκανε υπέροχη δουλειά. Υπέροχη, πραγματικά υπέροχη δουλειά. Επόμενο προϊόν, και δεν το πιστεύω που το λέω αυτό, τελείωσα lip gloss. Δεν έχω τελειώσει στη ζωή μου lip gloss ποτέ. Είναι από Maybelline, το Lifter Gloss, στην απόχρωση 002 Ice. Δεν θα το δείτε ποτέ. Ήταν ένα υπέροχο ψυχρό γαλακτώδες lip gloss. Θα προσπαθήσω να βγάλω λίγο, αν βγει, που δεν θα βγει, να σας το δείξω. Θα το πάρω πάλι, προσπαθώ να βγάλω έστω λίγο. Θα το πάρω σίγουρα πάλι, μου άρεσε πάρα πολύ. Ενυδατώνει και ωραία τα χείλη, δεν κολλάει ιδιαιτέρως. 10 στα 10 θα το πάρω και λίαν συντόμως. Σας ξαναλέω, δεν περίμενα ποτέ ότι θα τελειώσω lip gloss, δεν μου είχε συμβεί στη ζωή μου ποτέ. Επόμενο προϊόν που τελείωσα είναι ένα σωρός από Biotics. Είναι ο Probiotic με τα προβιωτικά. Πάρα πολύ ωραίος. Ενυδάτωση μέχρι 12 ώρες. Πολύ ωραίος σωρός, μου άρεσε πάρα πολύ. Τον τελείωσα όλο, δεν βγάζει τίποτα. Το έχω χτυπήσει κιόλας για να βγάλει. Μου είχε έρθει με ένα κουτάκι Belle Box νομίζω. Πολύ ωραίο σωρός. Γενικά ό,τι έχω σήμερα εδώ νιώθω ότι είναι πάρα πολύ. Όλα του τα προϊόντα είναι ένα και ένα. Τελείωσα από iPerfume, η αγαπημένη μου εταιρεία με τύπου αρώματα. Το Baby Cat από Yves Saint Laurent. Ήταν ό,τι πρέπει για χειμώνα, το λάτρεψα. Έχει 3 είδη από πιπέρι, ροζ, μαύρο και λευκό πιπέρι, αν δεν κάνω λάθος, και λίγη βανίλια στις νότες του. Spicy, εμένα καθόταν υπέροχα στο δέρμα μου. Το καταευχαριστήθηκα, το χειμώνα θα το ξαναπάρω. Φτάνει να το θυμηθώ.
Επόμενα προϊόντα, και αυτά είναι σετάκι, ήταν ο κύκλος από Bioten που είχε τη βιταμίνη B12, τη ρετινόλη και τα οξέα με 6% περιεκτικότητα σε οξέα. Τη βιταμίνη B12, παιδιά, τη ρούφηξα, μου τέλειωσε σε 1,5 μήνα, δηλαδή δεν έχω βάλει πιο ωραίο ωρό. Από αυτά μου έχουν μείνει και ο μόνος λόγος που τα βάζω είναι γιατί έλεγε ότι μετά το άνοιγμα, ναι, είναι για 12 μήνες, αλλά επειδή τώρα καλοκαιριάζει και εγώ ρετινόλη δεν θα βάλω, τα πετάω. Δεν έχουν μείνει πάρα πολύ, τα χρησιμοποίησα δηλαδή, δεν είναι ότι πάνε άδικα. Αν είστε ένας άνθρωπος που κάνει εντατικά τις θεραπείες του και δεν είναι λίγο σήμερα βαριέμαι, αύριο βαριέμαι, εγώ να σας πω ότι για όσο τα έκανα και τα 3 μαζί, τον κύκλο που έλεγε, δηλαδή πρώτη μέρα οξέα, δεύτερη μέρα ρετινόλη, τρίτη μέρα και τέταρτη B12, γι' αυτό τελείωσε και πιο γρήγορα γιατί την έβαζες 2 φορές, και μετά ξανά πάμε οξέα ρετινόλη B12, οξέα ρετινόλη B12, ειλικρινά είχα δει διαφορά στο δέρμα μου. Άφηνε πολύ ωραία υφή, έλαμπη επιδερμίδα. Το B12, επειδή ξέρω ότι το έχω δει στο Χόντο, αν δεν κάνω λάθος, θα το πάρω 1000%. Μου άρεσε πάρα πολύ και είναι και οικονομικά και όντως έβλεπες πραγματάκια. Και πάμε στα 2 τελευταία. Εδώ έχω ένα μολύβι Golden Rose, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ η απόχρωση. Αλλά ρε παιδιά, έχασα τη μύτη. Είναι άδειο μέσα. Τώρα δεν ξέρω αν το ξύσω, αν θα βρεθεί από κάτω, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ το χρώμα του. Είπα ποια απόχρωση είναι. Είναι η 307. Μισό λεπτό να το ξύσω, Τελικά θα βγει από τα empties, γιατί είχε μύτη, βέβαια δεν τη βλέπω και πολύ στερεή, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Βέβαια αυτό εγώ το έβαζα όταν ήμουν λίγο πιο ξανθιά, όχι λίγο, πολύ πιο ξανθιά, αλλά μου αρέσει η υφή αυτού του μολυβιού, αυτό είναι το χρώμα του. Είναι ένα ψυχρό ξανθό σκούρο, για εσάς που είσαστε βαμμένες γύρω στο 7,5 με 8,5 είναι ιδανικό. Θα ξαναπεί στο σιρτάρι, δεν πήγε στα empties. Πάντως θέλω να πω ότι του βάζω 8 στα 10, το 8 το παίρνει γιατί είναι λίγο σκληρό, αλλά στέκεται πολύ ωραία στο μάτι. Και τελευταίο προϊόν είναι από Medicei, είναι η κρέμα ματιών που είχε το Vibration. Δεν ξέρω αν το ακούτε. Πολύ ωραία, είναι υδατική κρεμούλα, έχει λίγη ακόμα μέσα, αλλά επειδή την έχω αρκετά καιρό ανοιχτή, δεν θέλω να ξέρετε ότι στα καλλιτικά τα χρησιμοποιώ όσοι είναι και λιγμένα. Με του προσώπου λίγο φοβάμαι, γιατί ό,τι και να είναι επιδερμίδα, είναι τα πρώτα πράγματα που μπαίνουν και λίγο αγχώνομαι. Δηλαδή σκιές δεν θα πετάξω εύκολα, ρούζ δεν θα πετάξω εύκολα, αλλά make-up που είναι το πρώτο πράγμα που μπαίνει μετά το skincare, και skincare αν δω ότι κάτι δεν μου αρέσει, προτιμώ δηλαδή να πετάξω 5 ml προϊόν από το να την πατήσω και να συμβεί, ειδικά στην περιοχή των ματιών. Εγώ να σας πω ότι ό,τι χρησιμοποιώ στα μάτια το χρησιμοποιώ και σε όλο το πρόσωπο, δηλαδή βάζω και εδώ και ρινοπαριακές, και άμα βαριέμαι να βάλω και ενδετική την κάνω μία έτσι και βάζω σε όλο το πρόσωπο. Λοιπόν, πόσο προϊόντα είχαμε? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Θα είχαμε 10, αλλά το μολύβι ματιών δουλεύει. Όλα υπέροχα, όλα πάρα πολύ ωραία. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Ό,τι θέλετε με ρωτάτε, εννοείται. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.